Το πιο εντυπωσιακό που θεωρείς ότι έχεις κάνει ποιο είναι? Είναι κάτι από αυτά που μας έφερες ή είναι κάτι άλλο που δεν μπορείς να το φέρεις? Δεν το έχω κάνει ακόμα. Πω, την αγαπώ, παιδιά, δεν το έχει κάνει ακόμα. Ναι, θα ναι, το ναι, κάνει. Ναι, ναι. Θα το κάνει. Και όταν θα το κάνω, πάλι θα θέλω να κάνω και κάτι άλλο, ακόμα καλύτερο. Μ' αρέσουν πάρα πολύ αυτά που μας έφερες. Να πάρουμε ένα μαχαιράκι, λέω, να κόψουμε την εδώ πέρα το όχι, και να τα κόψουμε όλα. Όλα, θα τα... όλα δεν θα τα κόψουμε. Παιδιά, να σας πω κάτι. Παιδιά, ελάτε. Ελάτε εδώ. Εν τω μεταξύ, η Ελένη θέλει να τα κόψουμε όλα. Εγώ τα βλέπω και τα λυπάμαι και πάρα πολύ να τα κόψουμε. Δεν λυπάμαι τίποτα. Δεν λυπάτε τίποτα. Εγώ τα λυπάμαι πάρα πολύ να τα κόψω αυτά. Δεν μπορώ, τα λυπάμαι. Μια φορά ζούμε να τα φάμε όλα. Έχεις δίκιο εσύ. Εμένα συνεχώς μου λένε, μα πώς θα το κόψω. Και σου λέει, βρε κόψτε το, βρε φάτε το. Βρε φάτε το, βρε κόψτε το. Κάτσε να σου φέρω. Έχουμε κανένα πιάτο μεγάλο. Θα φάμε αυτό το στρούλο, αυτό το αριστούργημα. Θα φάμε το τρούλο της εδώ πέρα του καρουζέλ που είναι και μισοκό. Ο δημόσιο να μην δώσουμε μου παραπάνω, δεν θέλει. Δώσε. Τώρα μόλις μου το δήλωσε. Δώσε καμερούλα, δώσε να δεις τη ζαχαρόπαστα πώς θα ανοίξει τώρα. Κοίτα εδώ τι έχει να γίνει. Τι όμορφο. Και πού να δεις τι έχει μέσα, Παναγιώτη. Λοιπόν. Η Ιεροσιλία. Μόλις καταστρέψαμε ένα έργο τέχνης, αλλά ποια πιάτα είναι? Εδώ είναι τα πιάτα μας, γιατί την έχουμε την κοπέλα στον πάγκο και είναι ντροπή. Ορίστε. Ποια πιάτα? Να βάλουμε μια ποικιλία από όλα, να δοκιμάσουμε. Ναι. Δείτε εδώ τι έχει μέσα αυτό. Αυτό είναι όλο σοκολάτα. Θα το δοκιμάσουμε. Παντεσπάνια. Λοιπόν, εδώ είμαστε σοκολάτα, μπανάνα. Αχ, εδώ είμαι εγώ. Και εγώ μαζί σου, Παναγιώτη. Εγώ είναι φρέσκια μπανάνα, έτσι. Δεν αυτό είναι άρωματα. Να δεν είναι άρωμα μπανάνα και... Σοκολάτα μπανάνα. Ναι. Αυτά τα έφτιαξες χτες, ας πούμε. Ναι, αυτά τα... Εύκολο να κάνεις, ας πούμε, τώρα μία τέτοια. Είναι τρομερό. Και αυτό τρώγεται. Ναι, όλα τρώγονται. Όλα τρώγονται. Όχι, εύκολο δεν είναι. Ναι, εύκολο αλλά... δεν είναι καθόλου. Να μην λέμε ότι θέλουμε. Εύκολο δεν είναι. Είναι η πιο δύσκολη μορφή κατασκευής τούρτας. Πόσο καιρό σου παίρνει να κάνεις? Να βοηθήσω κάπως. Αυτό είναι ζωγραφική στο χέρι. Να βοηθήσεις κάπως, ναι. Θα μου ξεγαντζώσεις τον κούκου. Μάλιστα. Απίθανο, Εξεγαντζώθη. Ωραία. Αυτό είναι για τον... αυτό εδώ που είναι το σήμα μας, είναι για τον αρχισυντάκτη μας, τον Γιώργο τον Εφρεμίδη. Δεν μπορεί, κάνει διατροφή τώρα. Λοιπόν, και αυτό... Πόση ώρα μας παίρνει μια τούρτα να φτιαχτεί? Ανάλογα την εμπειρία που έχουμε. Ναι. Το βάλω εγώ. Κόβε, Ελένη, κόβε, γιατί βλέπεις έχει μαζευτεί λαός εδώ. Λοιπόν. Δεν είναι για να το... Αισθάνομαι λες και κόβω βασιλόπιτα. Περίπου έτσι. Λοιπόν, ότι παίρνει πολύ καιρό. Οι τούρτες αυτές ετοιμαστήκαν χθες. Είναι οι πιο φρέσκες τούρτες. Πιο φρέσκες δεν γίνεται, παιδιά. Έρχονται, ρε παιδί μου, διάφοροι άνθρωποι και λένε. Θα ήθελα. Είναι λίλα πάουζε. Και έχει φράουλες, rice crispy και τέτοια μέσα. Ένα μικρό κομματάκι. Πες μου λίγο. Ένα μικρό βήμα για την ανθρωπότητα. Και ένα μεγάλο για τον άνθρωπο. Ελένη Μουστούλα, σωστά. Ναι. Είναι ζαχαροτέχνης και όλα αυτά τα έχει μόνη της. Θα σου δώσω τώρα ένα φιλί. Καλώς όρισες. Καλώς σε βρήκα και σε ευχαριστώ που με κάλεσες. Οι τούρτες είναι αυτές. Και δεν είναι ότι θα φάμε τη σέλα. Όχι, θα φας. Θες να το κόψεις. Ναι. Δεν υπάρχει. Λοιπόν. Λοιπόν, αυτό είναι σκέτη μου σοκολάτας. Ωραία. Θα τη φάμε, Σε παρακαλώ τώρα, σε παρακαλώ, είναι κρίμα. Αυτό είναι γεμάτο βύθινα. Ακόμα με μένα. Οι συνταγές είναι και... όπα. Και της Αργυρός. Αλήθεια, πού είναι η Αργυρό, ρε παιδιά. Αργυρό. Τα Αργυρό τα είδες αυτά. Με δική σου συνταγή την έκανε την τούρτα. Λοιπόν. Έχω φάει τούρτα από το κορίτσι μου εδώ. Αυτό που μου αρέσει πιο πολύ είναι ότι συνήθως αυτές οι τούρτες μέσα είναι σκέτο κέικ. Αυτή κάνει κανονική τούρτα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Παιδιά, δεν είμαι καλά. Είναι φανταστικά. Λοιπόν, είναι. Εδώ έχω πολλά τα φράουλα. Πω. Είναι σοκολάτα, μπισκότα, η Φέη. Κάτσε να σου πω. Όχι, παιδιά, δεν υπάρχει. Εντάξει, είναι φανταστικό. Έχει φράουλες φρέσκες μέσα. Να έρθει κάποιος να μου παραγγείλει μόνο για τα γενέθλια. Κάνω μόνο σεμινάρια. Δηλαδή, μαθαίνω κόσμο να